Όταν χρησιμοποιείτε τον λογαριασμό σας Google για να δημιουργήσετε συνδέσεις τρίτου μέρους με άλλες εφαρμογές και υπηρεσίες, εσείς έχετε τον έλεγχο. Σε αυτό το βίντεο θα μάθετε τους 3 βασικούς τρόπους για να συνδέσετε τον λογαριασμό σας Google με εφαρμογές και υπηρεσίες τρίτου μέρους. Στον υπολογιστή σας, μεταβείτε στη διεύθυνση myaccount.google.com/connections. Εδώ μπορείτε να βρείτε τους 3 βασικούς τρόπους με τους οποίους μπορείτε να συνδεθείτε με τρίτα μέρη. Για να ελέγξετε τον τύπο σύνδεσης που έχετε χρησιμοποιήσει με εφαρμογές και υπηρεσίες τρίτου μέρους, επιλέξτε «Σύνδεση μέσω Google», «Συνδεδεμένος λογαριασμός», όπου θα δείτε τους λογαριασμούς στα δεδομένα των οποίων έχετε παραχωρήσει κάποιο είδος πρόσβαση στην Google ή πρόσβαση σε, που υποδεικνύει τα τρίτα μέρη που έχουν κάποιο είδος πρόσβαση στα δεδομένα λογαριασμού σας. Όταν κάνετε κλικ για να ελέγξετε τα τρίτα μέρη στα οποία έχετε παραχωρήσει κάποιο είδους πρόσβαση στα δεδομένα του λογαριασμού σας Google, ενδέχεται επίσης να βρείτε άλλα προϊόντα Google με τα οποία είναι συνδεδεμένες αυτές οι εφαρμογές και υπηρεσίες. Για να ελέγξετε ή να καταργήσετε τη σύνδεση μέσω Google για μια εφαρμογή ή υπηρεσία, κάντε κλικ στην επιλογή «Σύνδεση μέσω Google», επιλέξτε την εφαρμογή ή την υπηρεσία της οποίας τη σύνδεση θέλετε να καταργήσετε. Εάν διαγράψετε μια σύνδεση, η Google θα διακόψει την αυτόματη σύνδεση στην εφαρμογή ή την υπηρεσία. Αυτή η ενέργεια δεν διαγράφει τα δεδομένα σας στην εφαρμογή ή την υπηρεσία τρίτου μέρους. Κάντε κλικ στην επιλογή «Εμφάνιση λεπτομεριών» για να ελέγξετε και να λάβετε περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τη σύνδεση. Για να καταργήσετε μια σύνδεση, κάντε κλικ στην επιλογή «Διακοπή χρήσης σύνδεση» μέσω Google και, στη συνέχεια, στην επιλογή «Επιβεβαίωση». Για να ελέγξετε ή να καταργήσετε συνδεδεμένους λογαριασμούς για μια εφαρμογή ή υπηρεσία, κάντε κλικ στην επιλογή «Συνδεδεμένοι λογαριασμοί». Επιλέξτε την εφαρμογή ή την υπηρεσία τρίτου μέρους της οποίας τη σύνδεση θέλετε να ελέγξετε ή να καταργήσετε. Στην ενότητα «Η Google έχει κάποιο είδους πρόσβαση στην υπηρεσία εφαρμογή ή υπηρεσία τρίτου μέρους», κάντε κλικ στην επιλογή «Εμφάνιση λεπτομεριών». Κάντε κλικ στην επιλογή «Διαγραφή σύνδεσης» και, στη συνέχεια, επιλέξτε «Επιβεβαίωση». Εάν έχετε παραχωρήσει κάποιο είδους πρόσβαση στον λογαριασμό σας Google σε μια εφαρμογή ή υπηρεσία τρίτου μέρους, μπορείτε να καταργήσετε και να ελέγξετε αυτή την πρόσβαση. Για να φιλτράρετε εφαρμογές και υπηρεσίες τρίτου μέρους με συγκεκριμένο επίπεδο πρόσβασης στον λογαριασμό σας Google, επιλέξτε «Πρόσβαση σε». Στη συνέχεια, επιλέξτε την πρόσβαση σε ένα προϊόν Google ή άλλο λογαριασμό. Επιλέξτε την εφαρμογή ή την υπηρεσία τρίτου μέρους της οποίας την πρόσβαση θέλετε να καταργήσετε. Κάντε κλικ στην επιλογή «Προβολή λεπτομεριών». Κάντε κλικ στην επιλογή «Κατάργηση κάθε πρόσβασης». Στη συνέχεια, κάντε κλικ στην επιλογή «Επιβεβαίωση». Όταν ελέγχετε μια εφαρμογή ή μια υπηρεσία, έχετε την επιλογή να διαγράψετε όλες τις συνδέσεις ταυτόχρονα. Κατά την προβολή της εφαρμογής ή της υπηρεσίας, κάντε κλικ στην επιλογή «Διαγραφή όλων των συνδέσεων που έχετε με την εφαρμογή». Επιλέξτε «Επιβεβαίωση». Όταν κάνετε κλικ σε μια εφαρμογή ή υπηρεσία και μεταβείτε στη σελίδα λεπτομεριών σύνδεσης, ενδέχεται να βρείτε εκεί άλλες πληροφορίες. Για παράδειγμα, μπορείτε να ελέγξετε την ημερομηνία κατά την οποία παραχωρήσατε πρόσβαση και να βρείτε το URL της εφαρμογής ή της υπηρεσίας, ή τους τύπους δεδομένων στα οποία μπορούν να έχουν πρόσβαση. Ανάλογα με το είδος των συνδέσεων που έχετε με τη συγκεκριμένη εφαρμογή ή υπηρεσία, ενδέχεται επίσης να βρείτε, για παράδειγμα, έναν σύνδεσμο προς τις ρυθμίσεις σας για να απενεργοποιήσετε μια προτροπή σύνδεσης. Εάν έχετε δημιουργήσει ξεχωριστό κωδικό πρόσβασης για τη συγκεκριμένη εφαρμογή ή υπηρεσία, θα βρείτε έναν σύνδεσμο προς τη διαχείριση κωδικών πρόσβασης για να δείτε ή να διαχειριστείτε τους κωδικούς πρόσβασης τρίτου μέρους. Να θυμάστε ότι, όταν χρησιμοποιείτε την Google για να συνδέσετε εφαρμογές και υπηρεσίες τρίτου μέρους, εσείς έχετε τον έλεγχο. Για περισσότερη βοήθεια, επισκεφτείτε το Κέντρο Βοήθειας Λογαριασμού Google.